Για πέτε, Στεφανάκη. Που λέτε, παιδιά, στο σίνεμα έμανε, καφέ έπινα. Εκείνη την ώρα με στέλνει μήνυμα ο Μοντόγια. Ποιος Μοντόγια? Ο Μοντόγια, ο οδηγός, ο οδηγός στη Φόρμουλα 1, ο Μοντόγια, δεν τον ξέρεις. Και τι ήθελε? Μη λέει, χτύψα το πόδι μου. Δεν μπορώ να τρέξω στον αγώνα. Τι να κάνω κι εγώ. Πηγαίνω τα αμάμ καρφί εκεί πέρα να πούμε να τρέξω στον αγώνα. Και τι έγινε? Ξεκινάμε που λες στην αφιτηρία, πρώτος εγώ. Το δεύτερο γύρο, πρώτος πάλι. Δεξιά, αριστερά, προσπειράζεις, 10ος γύρος, πρώτος πάλι εγώ. 20ος γύρος, πάλι πρώτος ο Στεφανάκης. Φτάνουμε στο 48ο γύρο να πούμε πάλι πρώτος. Και εκεί που λέτε, παιδιά, που φτάνω στο τερματισμό, γκουκ, ούτε γκουκ, ούτε μουκ. Τι έγινε? Κράμπα έπαθα, που δοκίνητο ήταν.